1, 2. Και 2 και 3. Ακούγομαι, έτσι. Ωραία. Δόξα στον Κύριο. Είμαστε και live. Είμαστε και live. Τέλεια. Όσοι δεν έχετε έρθει, έχετε χάσει. Γιατί σήμερα κερνάει σουβλάκια. Ποιος? Ο Φίλιππος. Ο Φίλιππος κερνάει σουβλάκια. Οπότε όσοι δεν έχετε έρθει, ο Στέφανος δηλαδή, έχετε χάσει. Λοιπόν, δόξα τον Κύριο. Ευχαριστούμε για τη λατρεία που είχαμε πριν. Είναι πάντα ωραίο να δοξάζουμε τον Κύριο. Είναι πάντα ωραίο να βρισκόμαστε μαζί. Και είναι και το θέμα μου αυτό σήμερα. Και ας ξεκινήσουμε με μια προσευχή. Πατέρα ουράνιε, σε ευχαριστούμε, σε δοξάζουμε. Είσαι καλός Θεός, είσαι καλός Πατέρας. Είμαστε εδώ, Κύριε, εξαιτίας Σου. Είμαστε εδώ, Κύριε, εξαιτίας της θυσίας Σου στο Σταυρό. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί Εσύ πέθανες για μας, Εσύ μας ένωσες, μας έφερες κοντά Σου, Πατέρα ουράνιε. Μας αγαπάς τόσο πολύ, Πατέρα ουράνιε, που έδωσες την ίδια Σου τη ζωή για να είμαστε εμείς, για να έχουμε εμείς αιώνια ζωή. Σε ευχαριστούμε, Εσύ ευλόγησε το λόγο που θα ακούσουμε σήμερα. Θέλουμε Εσύ να αγγίξεις τις καρδιές μας, Εσύ να μας αλλάξεις και προσευχόμαστε, Πατέρα ουράνιε, να είσαι μαζί μας πάντοτε. Σε ευχαριστούμε και σε δοξάζουμε. Αμήν. Αμήν. Δόξα τον Κύριο. Λοιπόν, να δούμε, δουλεύει αυτό το μαραφέτη. Όχι, είναι μια τυχαία φωτογραφία. Ωραία, νομίζω το άνοιξα. Κάτσε να κάνω ένα τεστ. Εγώ το κάνω. Εγώ το κάνω. Εντάξει, τέλεια. Λοιπόν, είναι μια τελείως τυχαία φωτογραφία. Μην δώσετε έμφαση. Δώσατε. Λοιπόν, σήμερα, βασικά θα σας πω έτσι λίγο πώς μου ήρθε το θέμα. Θα μιλήσουμε για την Εκκλησία και να σας πω έτσι λίγο πώς μου ήρθε η ιδέα. Το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, είχαμε το συνέδριο της Νεολαίας. Και ήταν ένα πάρα πολύ έτσι ευλογημένο συνέδριο. Και αυτό που με ευλόγησε ιδιαίτερα ήταν που βρεθήκαμε εδώ με και άλλες εκκλησίες. Και μου έκανε έτσι, μου δώσε ιδιαίτερη χαρά το ότι ήμασταν εδώ από διαφορετικές εκκλησίες και μπορέσαμε και λατρεύσαμε τον Θεό όλοι μαζί, είχαμε κοινωνία, προσευχηθήκαμε μαζί, Φίλιππε, έτσι δεν κάναμε. Προσευχηθήκαμε μαζί, μιλήσαμε, φάγαμε και όλο αυτό έτσι λίγο θυμήθηκα το πώς πρέπει να είναι μια εκκλησία. Και για μένα, βασικά αν σας ρωτούσα σήμερα, όλους σας και εσάς και εσείς που ακούτε γράψτε στο chat, δεν ξέρω. Αν σας έλεγε κάποιος, τι είναι για σένα η εκκλησία σήμερα, τι θα απαντούσατε? Κάποιοι θα λέγανε ίσως ένας χώρος λατρείας προς τον Θεό. Κάποιος άλλος ίσως θα έλεγε είναι ένας τόπος όπου μαζεύονται πιστοί. Κάποιος άλλος μπορεί να έλεγε ένα κτίριο το οποίο ανοίγει μόνο Κυριακές. Ή κάποιος έλεγε ανοίγει μόνο Πάσχα και Χριστούγεννα. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι είναι ένας χώρος για να ψάξεις για απαντήσεις και να βρεις λύσεις για τη ζωή. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να πει είναι απλά χάσιμο χρόνο. Δεν ξέρω τι σκέφτεται ο καθένας. Εμένα, αν με ρωτούσατε, αυτό που μου έρχεται στο μυαλό όταν σκέφτομαι την εκκλησία είναι οικογένεια. Και γι' αυτό έχω βάλει ότι εκκλησία ίσον οικογένεια. Και αξίζει να δούμε και να μελετήσουμε πώς ο Λόγος του Θεού βλέπει την εκκλησία. Δεν θα σας κρατήσω πολύ σήμερα. Θα ξεκινήσουμε από την πρώτη εκκλησία, όπως περιγράφεται από τις πράξεις των Αποστόλων. Είστε έτοιμοι? Είναι μικρά. Δεν πειράζει. Θα διαβάσω εγώ. Διαβάζουμε από τις πράξεις από το δεύτερο κεφάλαιο, το 41 μέχρι το 47. Εκείνοι λοιπόν, αφού με χαρά δέχτηκαν το λόγο του, βαφτίστηκαν και προσθέθηκαν εκείνη την ημέρα περίπου 3.000 ψυχές. Και έμεναν σταθερά στη διδασκαλία των Αποστόλων και στην κοινωνία και στην κοπή του άρτου και στις προσευχές. Και κάθε ψυχή την κατέλαβε φόβος. Και διαμέσου των Αποστόλων γίνονταν πολλά τέρατα και σημεία.
Και όλοι εκείνοι που πίστευαν ήσαν μαζί και είχαν τα πάντα κοινά. Και πουλούσαν τα κτήματα και τα υπάρχοντά τους και τα μοίραζαν σε όλους, σύμφωνα με ότι κάθε ένας είχε ανάγκη. Και καθημερινά έμεναν σταθερά ως μια ψυχή μες στο ιερό και έκοβαν τον άρτο σε σπίτια. Και έτρωγαν μαζί την τροφή με αγαλίαση και απλότητα καρδιάς, δοξολογώντας τον Θεό και βρίσκοντας χάρη μπροστά σε ολόκληρο το λαό. Και ο Κύριος πρόσθετε καθημερινά στην εκκλησία αυτούς που σώζονταν. Αμήν. Θα ήθελα να μελετήσουμε λοιπόν σήμερα αυτά τα εδάφια και έχοντας έτσι στο πίσω μέρος το πώς λειτουργεί και μια φυσική οικογένεια. Πριν μπούμε έτσι πιο αναλυτικά, θα ήθελα να κρατήσουμε μία λέξη κλειδί σε αυτά τα εδάφια. Και αυτή η λέξη κλειδί είναι η λέξη σταθερά. Λέει έμεναν σταθερά. Στη διδασκαλία των Αποστόλων, στην κοινωνία και στην κοπή του άρτου και στις προσευχές. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι στην εκκλησιαστική ζωή υπάρχει μια ρουτίνα. Όχι όμως με την αρνητική έννοια, αλλά με την έννοια της οργάνωσης, της πειθαρχίας και της συνειδητής πρακτικής. Έτσι δεν είναι? Σε μια εκκλησία πρέπει να υπάρχει οργάνωση. Δεν μαζευτήκαμε τυχαία και είπαμε σήμερα θα ανοίξουμε την εκκλησία στις 7. Την επόμενη Τετάρτη στις 6. Την επόμενη Τετάρτη δεν ανοίγουμε. Όχι. Αλλά υπάρχει οργάνωση. Έχουμε πει ότι κάθε Τετάρτη θα έχουμε μελέτη του Λόγου. Τα Σάββατα έχουμε την νεολαία. Τις Κυριακές έχουμε τη συνάθρησή μας και ούτω καθεξής. Και όπως και με τη φυσική οικογένεια, έτσι και με την εκκλησία υπάρχουν διαφορετικοί ρόλοι. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει ο ποιμένας, υπάρχουν πρεσβύτεροι, οι επίσκοποι και σε κάθε έναν δίνεται ο ρόλος για να υπάρχει μια οργάνωση. Έτσι και σε μια φυσική οικογένεια υπάρχει ο μπαμπάς, υπάρχει η μαμά, υπάρχουν και τα παιδιά. Το πρώτο πράγμα λοιπόν, για να μπούμε έτσι και λίγο στη μελέτη του λόγου, είναι το έκλεισα μάλλον και τώρα τι έκανα? Τίποτα. Ωραία. Αλήθεια, είναι ένα μεσαίο κουμπί ρε παιδιά, δηλαδή... Αλήθεια, ωραία, δεν πειράζει. Εντάξει, ευχαριστώ τη Μαντώνα. Λοιπόν... Και κάθε ψυχή, όχι συγγνώμη πιο πέρα, και έμεναν σταθερά το νούμερο 1 στην διδασκαλία, στη διδασκαλία των Αποστόλων. Σε μια εκκλησία είναι σημαντικό να διδάσκεται ο Λόγος του Θεού. Γιατί η Αγία Γραφή είναι ο ζωντανός Λόγος. Και βασίζουμε τη ζωή μας πάνω στην Αγία Γραφή και όχι στις σοφίες των ανθρώπων. Β' Τιμοθέου 3,16 διαβάζουμε. Ολόκληρη η Γραφή είναι θεόπνευστη και ωφέλιμη δασκαλία για έλεγχο, για πανόρθωση, για διαπαιδαγώγηση που γίνεται με δικαιοσύνη. Ουσιαστικά, η Αγία Γραφή είναι το εγχειρίδιο της ζωής μας. Στις δυσκολίες, εκεί πρέπει να πηγαίνουμε, στην Αγία Γραφή. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό μέσα σε μια συνάθρηση, μέσα στην εκκλησία, να διδάσκεται όχι αυτό που ο καθένας θεωρεί σοφό, αλλά να διδάσκεται αυτό που μας λέει η Αγία Γραφή. Αυτό θα πρέπει να βάζουμε στη ζωή μας και αυτό να βάζουμε σε εφαρμογή. Α Τιμοθέου 4,13. Μέχρι ότου έρθω να καταγίνεσαι στην ανάγνωση, στην προτροπή, στη διδασκαλία. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι και εντολή. Ότι θα πρέπει να καταγινόμαστε στην ανάγνωση, στην προτροπή και στη διδασκαλία. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να μένουμε σταθερά στη διδασκαλία του Λόγου. Και δεν πρέπει να λείπει από τη ζωή μας, δεν πρέπει φυσικά να λείπει από τις συναθρήσεις και δεν πρέπει να λείπουμε κι εμείς από τις συναθρήσεις. Πάνω απ' όλα. Σημαντικό. Είναι για αυτούς που μας ακούνε από το σπίτι. Το δεύτερο λοιπόν, στο οποίο θα πρέπει να μένουμε σταθερά, είναι στην κοινωνία. Από τα πιο σημαντικά στοιχεία μιας χριστιανικής οικογένειας θα έλεγα, είναι η κοινωνία. Είναι η συντροφιά, η παρέα μεταξύ μας. Δεν μπορούσα να καταλάβω έτσι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στη μέση της λατρείας και με το που τελειώνει η λατρεία της εισφοράς έχουν εξαφανιστεί.
αποφεύγουν την κοινωνία, αυτό δεν είναι κοινωνία. Αλλά ερχόμαστε εδώ για να έχουμε κοινωνία, για να έχουμε επαφή με τους ανθρώπους. Έλεγα στο συνέδριο τώρα της νεολαίας που είχαμε, πώς η κοινωνία με τους αδελφούς, εντός και εκτός της εκκλησίας, πώς αυτό μου έδινε δύναμη. Ειδικά όταν ήμουν στο σχολείο και στο πανεπιστήμιο, όπου είναι ένας χώρος που υπάρχει αρκετή αμαρτία, ξέρουν τα παιδιά που πάνε σχολείο. Το να έχεις όμως στη ζωή σου και στην καθημερινότητά σου πιστούς, φίλους, στους οποίους μπορείς να μοιράζεσαι και να συμμερίζεσαι το πώς ήταν η μέρα σου, εμένα τουλάχιστον μου δίνει πάρα πολύ δύναμη. Μου δίνει κουράγιο, ενθάρρυνση. Ήξερα ότι δεν είμαι μόνος. Ότι υπάρχουν και άλλοι δίπλα μου και μπορώ και συμβαδίζω και με άλλους ανθρώπους. Και παρόλο που είμαστε σε μια δύσκολη κοινωνία όλοι μας, έχουμε ανθρώπους δίπλα μας, έχουμε ανθρώπους μέσα στη ζωή μας, στους οποίους μπορούμε να στηριζόμαστε. Γι' αυτό είναι σημαντικό η κοινωνία των ανθρώπων. Είναι σημαντικό όταν βρισκόμαστε να κάνουμε και παρέα μεταξύ μας. Δεν είναι μόνο το κήρυγμα, δόξα τω Θεώ για το κήρυγμα, αλλά είναι και η κοινωνία μεταξύ μας. Να ξέρουμε τι γίνεται στη ζωή του άλλου. Εβραίους 10, 24, 25. Και ας φροντίζουμε ένας για τον άλλον, παρακινώντας σε αγάπη και καλά έργα, μη αφήνοντας το να συνερχόμαστε μαζί, όπως είναι συνήθεια σε μερικούς, αλλά προτρέποντας ο ένας τον άλλον. Και μάλιστα τόσο περισσότερο όσο βλέπετε να πλησιάζει η μέρα. Το όπως είναι συνήθεια σε μερικούς μου φαίνεται σαν σπόντα. Δεν ξέρω εσείς πώς το διαβάζετε. Όπως είναι συνήθεια σε μερικούς. Αλλά ο Λόγος του Θεού λέει ότι είναι σημαντικό να συνερχόμαστε μαζί και να προτρέπουμε ο ένας τον άλλον. Τόσο περισσότερο όσο βλέπετε να πλησιάζει η μέρα. Είτε σπόντα είτε όχι, όπως το διαβάζει κανένας, ο Θεός την είδε αυτή την ανάγκη και τόνισε αυτή την ανάγκη να συνερχόμαστε μαζί. Γι' αυτό δεν μπορούμε να λέμε ότι μας αρκεί μόνο το live, έτσι. Ο Κύριος θέλει να μαζευόμαστε, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να ενθαρρύνουμε και να φροντίζουμε ο ένας για τον άλλον. Ο Κύριος μας κάλεσε να μένουμε σταθερά στη Θεία Κοινωνία, στην κοπή του άρτου, μας λέει ο Λόγος του Θεού. Από τα πιο σημαντικά πράγματα στην εκκλησιαστική ζωή. Το κάναμε και πριν 2 εβδομάδες, μαζευτήκαμε εδώ, τη Μεγάλη Πέμπτη, κάναμε όλοι μαζί κοινωνία, Θεία Κοινωνία. Ήταν μια πάρα πολύ ζεστή και όμορφη βραδιά. Ο ίδιος ο Ιησούς είπε αυτό να κάνετε στη δική μου ανάμνηση, θέλοντας με αυτό να τονίσει ότι εκτός από την κοινωνία που έχουμε μεταξύ μας, δηλώνουμε ότι έχουμε κοινωνία και με τον Ιησού. Και κάνοντας το αυτό, δηλώνουμε φανερά ότι ο Ιησούς πέθανε και αναστήθηκε και περιμένουμε την έλευσή Του. Α Κορινθίους 11:26 λέει: «Επειδή όσες φορές αν τρώτε τον άρτον τούτο και πίνετε το ποτήρι τούτο, τον θάνατο του Κυρίου εξαγγέλλεται μέχρι την έλευσή Του». Επίσης, κατά τη διάρκεια της Θείας Κοινωνίας, μας δίνει τη ευκαιρία να εξετάσουμε τους εαυτούς μας. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Α Κορινθίους 11:28 διαβάζουμε: «Ας δοκιμάζει λοιπόν ο άνθρωπος τον εαυτό του και έτσι ας τρώει από τον άρτο και ας πίνει από το ποτήρι, επειδή αυτός που τρώει και πίνει με ανάξιο τρόπο, τρώει και πίνει κατάκριση στον εαυτό του, μη διακρίνοντας το σώμα του Κυρίου». Γι' αυτό πολύ σωστά μας λέει ο ποιμένας, αν έχουμε θέμα με τον αδελφό μας, με την αδελφή μας, αν υπάρχει ασυγχωρησία, αν υπάρχει πικρία, αν υπάρχει οτιδήποτε το οποίο χρειάζεται να τακτοποιηθεί, είναι σημαντικό πριν λάβουμε Θεία Κοινωνία, να το τακτοποιήσουμε. Θα πρέπει να έρθει συμφιλίωση για να υπάρξει αποκατάσταση. Θεία Κοινωνία λοιπόν. Στην πρώτη εκκλησία μένανε σταθερά, νούμερο 4, και στις προσευχές. Δείχνεται από πάνω, οκ. Σταθερά και στις προσευχές. Α Θεσσαλονικής 5:16 διαβάζουμε: «Πάντοτε να χαίρεστε, αδιάκοπα να προσεύχεστε, σε όλα να ευχαριστείτε, επειδή αυτό είναι το θέλημα του Θεού σε εσάς εν Χριστώ Ιησού». Η προσευχή είναι ταυτόχρονα το όπλο μας, η επικοινωνία μας με τον Θεό και αυτό που μας γεμίζει καθημερινά.
είναι η επικοινωνία μας με τον ουράνιο Πατέρα. Και να σας πω κάτι, αν ο ίδιος ο Ιησούς είχε ανάγκη να μπαίνει στο ταμείο του και να προσεύχεται και να έχει επικοινωνία και κοινωνία με τον Πατέρα, πόσο μάλλον ανάγκη το έχουμε εμείς, να το κάνουμε σταθερά. Ρωμαίους 12:12 διαβάζουμε. Στην ελπίδα να χαίρεστε, στη θλίψη να υπομένετε, στην προσευχή να προσκαρτερείτε. Που σημαίνει ότι στην προσευχή πρέπει να μένουμε σταθερά και με επιμονή. Πάντα όταν σκέφτομαι τη μητέρα μου, όταν ήμουνα στο σπίτι, πάντα την έχω σαν εικόνα, τα βράδια ειδικά, στα γόνατα και να προσεύχεται. Τι προσευχότανε, μάλλον για μένα και τον αδελφό μου. Βγαίναμε έξω, έφευγα από την πόρτα, γεια σου μαμά, γεια σου παιδί μου, στα γόνατα η μαμά, να προσεύχεται, να γυρίζω εγώ το βράδυ. Πού ήταν η μαμά, η κυρία Ουρανία, στα γόνατα και να προσεύχεται. Οπότε αυτό σαν εικόνα έτσι μου έχει μείνει το πόσο ανάγκη έχουμε όλοι μας να είμαστε σταθερά στα γόνατα και να προσευχόμαστε. Και πολλές φορές να ξυπνάω και το βράδυ και να τη βλέπω να προσεύχεται και αυτό είναι λίγο τρομακτικό. Ακούς κάτι ψιθύρους, λες τι γίνεται. Αλλά πας στο σαλόνι και βλέπεις ήταν η μητέρα μου να προσεύχεται. Στην πρώτη εκκλησία, πέρα από την προσευχή, μένανε και κάθε ψυχή, την κατέλαβε φόβος. Αχ, αν είχαμε τις σημειώσεις θα το βλέπαμε. Νούμερο 5. Φόβος Θεού. Και κάθε ψυχή την κατέλαβε φόβος. Φόβος Θεού. Εδώ αγγίζει τα κίνητρά μας. Ο φόβος Θεού αγγίζει με ποιο τρόπο ερχόμαστε. Με ποιον τρόπο λατρεύουμε. Με ποιον τρόπο μιλάμε ένας στον άλλον. Με ποιον τρόπο κάνουμε το οτιδήποτε. Και η ερώτηση είναι η εξής. Έχουμε φόβο Θεού μέσα μας. Και όταν μιλάμε για φόβο Θεού, δεν εννοούμε τον τρόμο. Αλλά μιλάμε καθαρά για την επίγνωση το ποιος είναι ο Πατέρας. Γιατί αν γνωρίζαμε ολοκληρωτικά και πραγματικά το ποιος είναι ο ουράνιος Πατέρας, τότε θα είχαμε όλοι μας πραγματικό φόβο Θεού. Και έτσι για να σας το δώσω σαν εικόνα, έλεγα στην νεολαία, φόβος Θεού είναι σαν ένας μπαμπάς, ο οποίος έχει το γιο του, θα σας πω για τον Χριστόφο για παράδειγμα, που είμαι ο μπαμπάς του, ενώ παίζουμε μαζί, παίζουμε σφαλιάρες, έτσι, παίζουμε με ξύλο, μας αρέσει σαν παιχνίδι. Όταν όμως έχει κάνει μια σκανδαλιά και υψώσω τη φωνή μου, αρχίζει και τρομάζει. Όχι γιατί με φοβάται, αλλά γνωρίζει την επιρροή που έχω στη ζωή του. Και γνωρίζει την εξουσία που έχω στη ζωή του και γνωρίζει το ποιος είμαι για εκείνον. Και φυσικά το μόνο που θέλει είναι απλά να έρθει στην αγκαλιά μου. Έτσι θα πρέπει να είναι και με τον ουράνιο Πατέρα. Να γνωρίζουμε το ποιος είναι, ποια είναι η εξουσία του, ποια είναι η δύναμή του και να μην κρυβόμαστε με την έννοια να φοβόμαστε, αλλά με δέος να αναγνωρίζουμε το ποιος είναι ο Θεός. Και αυτή θα πρέπει να είναι η καρδιά μας, μεταξύ μας, ακόμα και όταν παίζουμε λατρεία, ακόμα και όταν κηρύττουμε, να υπάρχει φόβος Θεού. Στον Εκκλησιαστή 12:13 διαβάζουμε. Ας ακούσουμε το τέλος της όλης υπόθεσης. Να φοβάσαι τον Θεό και να τηρείς εντολές Του, δεδομένου ότι αυτό είναι το παν του ανθρώπου. Στην Εκκλησία, στα κίνητρά μας, θα πρέπει να υπάρχει φόβος σε ό,τι και αν κάνουμε, είναι ένδειξη ταπείνωσης και υπακοής. Χωρίς φόβο, ελοχεύει ο κίνδυνος της συνήθειας και της αμαρτίας. Ας θυμηθούμε και την ιστορία με τον Ανανία και τη Σαπφύρα, που κατά τη διάρκεια της πρώτης εκκλησίας είπανε ψέματα στο Άγιο Πνεύμα, μας λέει ο Λόγος του Θεού, και πέθαναν επί τόπου. Και λέει πιο κάτω ότι και φόβος Θεού έπεσε ανάμεσα στους ανθρώπους που το είδαν και το άκουσαν. Και αυτό μας φέρνει στο επόμενο. Σημεία και τέρατα. Και κάθε ψυχή την κατέλαβε φόβος και διαμέσου των Αποστόλων γίνονταν πολλά τέρατα και σημεία. Θα ήθελα να διαβάσουμε πράξεις από το 12 μέχρι το 16.
Και πολλά σημεία και τέρατα γίνονταν μέσα στο λαό διαμέσου των χεριών των Αποστόλων. Και ήσαν όλοι ως μια ψυχή μέσα στη στοά του Σολομώντα. Από δε τους υπόλοιπους δεν τολμούσε κανένα να προσκοληθεί σε αυτούς. Ο λαός όμως τους μεγάλυνε. Και όλο και περισσότερο προσθέτονταν αυτοί που πίστευαν στον Κύριο, πλήθη και ανδρών και γυναικών, ώστε έφερναν έξω στις πλατείες τους ασθενείς και τους έβαζαν σε κλίνες και κρεβάτια, για να επισκιάσει έστω κάποιον από αυτούς η σκιά του Πέτρου καθώς ερχόταν. Συγκεντρώνονταν δε και ένα πλήθος από τις πόλεις γύρω από την Ιερουσαλήμ, φέρνοντας ασθενείς και εκείνους που ενοχλούνταν από κάθαρτα πνεύματα, οι οποίοι όλοι θεραπεύονταν. Από αυτό καταλαβαίνουμε ότι μέσα στην Εκκλησία υπάρχει και το υπερφυσικό. Και αυτά τα υπερφυσικά θαύματα ήτανε και είναι για να δείξουν τη δύναμη και τη μεγαλοσύνη του Θεού. Δεν είναι για εμάς, ενώ για να δειχτούμε εμείς, δεν είναι για φανούμε εμείς, αλλά είναι για να φανεί η μεγαλοσύνη του Θεού. Και ο Κύριος επιτρέπει να γίνονται υπερφυσικά θαύματα, τέρατα και σημεία και μεγαλεία. Πράγματα τα οποία δεν περιγράφονται με τη λογική του ανθρώπου, αλλά τα κάνει ο Θεός, τα κάνει το Άγιο Πνεύμα, η δύναμη του Αγίου Πνεύματος, για να φανεί η δόξα και η μεγαλοσύνη του Θεού. Και προχωράμε πιο κάτω, από τα αγαπημένα μου σημεία. Και όλοι εκείνοι που πίστευαν ήσαν μαζί και είχαν τα πάντα κοινά και πουλούσαν τα κτήματα και τα υπάρχοντά τους και τα μοίραζαν σε όλους, σύμφωνα με ό,τι ο καθένας είχε ανάγκη. Το 7ο λοιπόν σημείο που βλέπουμε είναι ότι μέσα στην Εκκλησία, όπως και μέσα σε μια οικογένεια, στηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Υπάρχει στήριξη, υπάρχει βοήθεια, υπάρχει αγάπη, υπάρχει συμπόνια. Και πολύ πρόσφατα το ζήσαμε κι εγώ με τη Στεφανία αυτό, μέσα από την Εκκλησία. Πολλοί γνωρίζουν ότι πρόσφατα, πριν κάτι μήνες, έχασα τη δουλειά μου και περάσαμε μια δύσκολη δοκιμασία με την οικογένειά μου, αλλά η Εκκλησία ήταν δίπλα μας. Οι άνθρωποι της Εκκλησίας ήταν αυτοί που μας στήριξαν με ένα καλό λόγο, με οικονομικούς τρόπους, με οποιοδήποτε άλλο τρόπο μπορεί να φανταστείτε. Η Εκκλησία ήταν αυτή που μας βοήθησε, μας στήριξε και μας βοήθησε στο να βρούμε τα πατήματά μας. Οπότε μέσα στην Εκκλησία είναι για να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον, να βοηθάμε ο ένας τον άλλον, να δείχνουμε αγάπη και συμπόνια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην λείπει από καμία Εκκλησία. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και δοξάζω τον Θεό γι' αυτό, φυσικά. Το 8ο σημείο, αυτό μου αρέσει. Λοιπόν, λέει ο Λόγος του Θεού, και καθημερινά έμειναν σταθερά ως μια ψυχή μες στο ιερό και έκοβαν τον άρτο σε σπίτια και έτρωγαν μαζί την τροφή με αγαλίαση και απλότητα καρδιάς. Πολλές φορές τείνουμε να περιπλέκουμε τα πράγματα. Ο Κύριος όμως τι μας ζητάει? Να είμαστε απλοί. Να είμαστε απλοί σαν τα παιδιά. Και πολλές φορές το χάνουμε λίγο αυτό. Τείνουμε να είμαστε υπερβολικά σοβαροί, υπερβολικά σκυθροποί, δεν ξέρω, και χάνουμε αυτή την αγαλίαση και τη χαρά που θέλει ο Κύριος να έχουμε. Ενώ ο Θεός λέει να γίνεστε σαν τα παιδιά, απλοί. Τα παιδιά πώς είναι? Πάρα πολύ απλοί. Στην συγχώρεση, πολύ γρήγορα θα ζητήσουν συγγνώμη. Εμείς τα περιπλέκουμε μέσα μας. Πολύ δύσκολα θα ζητήσουμε συγγνώμη. Τα παιδιά με το παραμικρό τα έχουν βρει και συνεχίζουν και παίζουν. Έτσι και εμείς πολλές φορές, αντί να συνεχίσουμε τη ζωή μας, καθόμαστε και μένουμε σε ανούσια πράγματα. Και κάτι που έχει πει ο φίλος μου ο Νάσος, η ζωή, λέει, είναι πάρα πολύ μικρή για να την παίρνουν στα σοβαρά. Και λέγοντας αυτό, εννοείται ότι δεν εννοεί ότι θα πρέπει να γελιοποιούμε τη ζωή μας, σε καμία περίπτωση, αλλά αυτό που εννοεί είναι ότι θα πρέπει να χαιρόμαστε τη ζωή. Και υπάρχουν τρόποι μέσα στην Εκκλησία
να χαιρόμαστε τη ζωή. Ξέρω ότι πολλοί από εμάς περνάμε δυσκολίες. Αλλά μέσα στις δυσκολίες μπορούμε να περάσουμε και καλά. Όσοι έχετε πάει στο σπίτι του Ποιμένα, έχω πάει πάρα πολλές φορές, σκάμε στα γέλια. Είναι ένας από τους πιο αστείους ανθρώπους. Όλο ιστορίες, πλάκες μας κάνει. Περνάμε ωραία. Είναι ωραία. Όποτε πηγαίνουμε στο Στέφανο, το ίδιο. Ο Παύλος, όποτε πηγαίνουμε για ψήσιμο, περνάμε τέλεια. Τρώγοντας δηλαδή, ανοίγει η όρεξη. Βλέπετε ακόμα και μέσα στην εκκλησία, αυτό είναι πρόσκληση για να ανοίξει το σπίτι σου σύντομα. Λοιπόν, τι θέλω να πω με αυτό? Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι ο Θεός θέλει να υπάρχει αγαλίαση μεταξύ μας και χαρά. Και μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό. Μπορούμε και μέσα στη δυσκολία, μπορούμε να βρούμε ευκαιρίες να πειράξουμε ο ένας τον άλλον, με την καλή έννοια. Δεν λέω να μην υπάρχει σεβασμός, μην παρεξηγήσετε, αλλά με σεβασμό, σε ό,τι και αν κάνουμε, ο ένας προς τον άλλον, να υπάρχει χαρά, να υπάρχει αγάπη και διασκέδαση. Υπήρχε αγαλίαση και απλότητα καρδιάς. Και το τελευταίο, και επίσης από τα πιο ωραία, δοξολογία. Μένανε σταθερά στη δοξολογία. Στους Εφεσίους 18 μέχρι 21 λέει ο Λόγος του Θεού. Και μη μεθάτε με κρασί, στο οποίο υπάρχει ασωτεία, αλλά γίνεστε πλήρεις με το πνεύμα, μιλώντας μεταξύ σας με ψαλμούς και ύμνους και πνευματικές οδές, τραγουδώντας και ψάλλοντας με την καρδιά σας τον Κύριο, ευχαριστώντας πάντοτε για όλα τον Θεό και Πατέρα στο όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού, καθώς ο ένας θα υποτάσσεται στον άλλον με φόβο Θεού. Η Εκκλησία λοιπόν είναι μια οικογένεια. Εγώ τουλάχιστον έτσι τη βλέπω. Και το όνειρό μου, καθώς ξέρω ότι είναι και το όνειρο και του Ποιμένα, καθώς μας το έχει πει μια φορά, είναι η Εκκλησία να είναι ένας χώρος, ένας τόπος, όπου θα είναι ανοιχτή κάθε μέρα. Κάθε μέρα όπου θα υπάρχει διδασκαλία, κάθε μέρα όπου θα υπάρχει κοινωνία, κάθε μέρα όπου θα υπάρχει θεία κοινωνία, η κοπή του άρτου, θα υπάρχει προσευχή, δοξολογία, θα γίνονται θαύματα, θα υπάρχει στήριξη ο ένας τον άλλον, θα στηρίζουμε ο ένας τον άλλον, θα έχουμε τα σωστά κίνητρα που είναι ο φόβος Θεού και θα είμαστε απλοί και θα υπάρχει χαρά σε ό,τι και αν κάνουμε. Αυτή είναι η καρδιά μου. Έτσι πιστεύω ότι θέλει και ο Κύριος να είναι η Εκκλησία. Ας μην περιπλέκουμε τα πράγματα. Ας μένουμε σταθερά σε αυτές τις οδηγίες που μας δίνει ο Λόγος του Θεού και πιστεύω ότι ο Κύριος θα κάνει πολύ ωραία πράγματα μεταξύ μας. Πρόσφατα, ο Ποιμένας μας είπε από τον Άμβονα πρέπει να αγαπάμε, να αγαπήσουμε την ύφη του Θεού. Και νομίζω ότι έχει έρθει η στιγμή συνειδητά να το κάνουμε, να αγαπήσουμε την ύφη του Κυρίου, να αγαπήσουμε την Εκκλησία, όχι μόνο αυτή την Εκκλησία, αλλά και κάθε Εκκλησία στο οποίο δοξάζεται το όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Ας προσευχηθούμε. Κύριε μας, σε ευχαριστούμε, σε δοξάζουμε. Σε ευχαριστούμε για το Λόγο Σου. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα Ουράνιε, γιατί Εσύ μας είπες το πώς θα πρέπει να πορευόμαστε αναμεταξύ μας. Εσύ, Κύριε, μας είπες πώς πρέπει να αφαιρόμαστε. Πατέρα Ουράνιε, συγχώρεσέ μας και δώσ' μας μια καρδιά σαν τη δική Σου καρδιά. Να βλέπουμε τα πράγματα, Κύριε, όπως Εσύ τα βλέπεις. Βοήθησέ μας να είμαστε απλοί σε αυτό που κάνουμε και να υπάρχει, Κύριε, η δικιά Σου η τάξη, η οργάνωση μέσα στον οίκο το δικό Σου. Θέλουμε ό,τι και αν κάνουμε, το κάνουμε με πάθος, το κάνουμε με αγάπη. Να υπάρχει σεβασμός, Κύριε, απέναντι στην ύφη Σου. Να υπάρχει, Κύριε, συμφιλίωση. Να διδάσκεται ο λόγος το δικό Σου. Καθώς, Κύριε, προετοιμαζόμαστε και περιμένουμε Εσύ να έρθεις και να μας πάρεις και να είμαστε μια έτοιμη νύφη. Σε δοξάζουμε, Κύριε, προσευχόμαστε στο όνομα το δικό Σου. Αμήν. Κύριος σας ευλογεί. Καλό απόγευμα.